Πολύ καλημέρα σας. Τώρα μάλιστα ο κακός χαμός θα γίνει σήμερα. Εδώ κοίτα, εδώ κοίτα, εδώ κοίτα, κοίτα, κοίτα. 11 άτομα. 11. Ότε ρε μάγκα μου. Ρε πας και έχουμε κανέναν αγώνα και δεν το πήρα χαμπάρι. Εδώ κοίτα, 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 κοίτα. Ότε ρε μάγκα. Δεν ξέρω τι κοιτάς τώρα, κοιτάς εκεί πέρα που με έχει φύγει το αυτοκόλλητο στο φτερό. Αλλά τι να κάνουμε, υπάρχει στενότης, του χρόνου θα βάλουμε κουστούμι. Μη κοιτάς, μη κοιτάς, θα την κρατάω εδώ πέρα την κάμερα. Θα κοιτάω στο υπερπέραν. Άρε φουφιωτούλη, ό,τι ρε πάκα. Να εμπειρία, εμπειρία. Όχι πάνε Νικόλα, πάνε. Όχι ρε, που να με κόψει. Θα κάνουμε παιδιά σήμερα βόλτα. Όχι γαμάτι, υπερτέλεια. Όχι ρε. Όχι Παναγίτσα μου. Πού έπαιζε, μη σε κόψω λέει ο Σωτηριάδης. Πού να με κόψει, εγώ έπαιζα στο ίσο. Ωρε μάγκα μου. Εδώ κοίτα. Άιντε. Με λέει ο Νίκος, πάνε λέει να μη σε κόψω. Φεύγει και πέφτω, με το που ξεκίνησα έπεσα κάτω. Φουφιατούλη, πού είσαι ρε, μαύρα μάτια κάναμε ρε. Μιχαλιός. Σήμερα παιδιά είμαστε παρέα πολυτελείας. 11 άτομα. Έχω την εμπειρία μπροστά μου, τον Μιχάλη τον Παπαντονίου. Είναι τεχνίτης πια. Σωτηριάδης ο Νίκος. Το Φουφιωτούλη. Ο Γιάννης ο Αλουμινάς. Νίκος ο Ανδρεάδης. Ο Σωτηριάδης, ο Τάσος με το εργοστάσιο, με τα μαρκούτσια. Σοφιανίδης. Για να δούμε τι διαδρομή έχει βγάλει. Μάξιμος. Καλά, σιγά μην έλειπα αυτός. Πώς θα βάλουμε κάποια ιστορία στο Instagram τώρα γίνεται. Ο Σφινάκιας ο μικρός. Ο Μπάπης ο Σουλαίδης. Μπάπης Κατέμ και δεν συμμαζεύεται. Τον Ανδρεάδη τον Νίκο είχα να δω καιρό. Δεν είχαμε συναντηθεί. Την εμπειρία, κοίτα το τεχνίτη ρε, κοίτα. Κοιτούσα το λαμπάκι από την κάμερα να δω μονάχα. Βλέπεις, τη δικαιολογία την έχω
ήρθε τώρα ο Πολίτας ο Γιάννης, ο Βόκας, ο Δάφκας. Ο Δάφκας μας έχει γράψει και την προηγούμενη φορά το είπα, δεν πειράζει. Θα δούμε που θα πάει αυτή η βαλίτσα. Ο Τάκης κάνει ανακοινήσεις εκεί τα σπίτια, με πήρε προχθές τηλέφωνο, κουμπάρε με λέει να φτιάχνω το σπίτι και τα μαστόρια και τα αλουμίνια και γυψοσανίδες και μονώσεις. Εντάξει, το λέω, ξέκλεψε 2 ρίτσες μωρέ να πάμε τώρα. Λέει όχι, λέει δεν γίνεται, με λέει. Έχει άγχος αυτός, άγχος έχει. Είναι από αυτούς που αγώνονται. Ο Τάσος ο Σιδηρόπουλος, ο Καζατζίδης δεν ήρθε. Καζατζίδης που είναι ρε Μιχαλιό? Ο Καζατζίδης γιατί δεν ήρθε? Έχει τη μέση. Α, έχει τη μέση. Έχει τη μέση, για. Και εγώ να σου πω την αλήθεια, μέχρι προχθές, από την προηγούμενη Κυριακή, γιατί σε είπα ότι έχω γίνει και σαν γιουβαρλάκι, με πονούσε ρε γάμο, το μέχρι την Παρασκευή πονούσε. Τώρα χθες εκεί λίγο μάλλον κουνήθηκα, βαλίσαμε λίγα μπάζα εκεί πέρα και τώρα σήμερα καλά είναι, δεν πονάει, βλέπω καλά. Το Σιδηρόπουλο του Τάσου, Τασάρας, το μεταξύ με λένε τα παιδιά μέχρι να πεις, λέει, ποιοι είναι στη Φόλτα, λέει, σήμερα θα τελειώσει, λέει, η μπαταρία από την κάμερα. Άστα να πάνε. Έχουμε και το Φουβιοτούλη σήμερα. Να μου το θυμηθείτε σήμερα που είναι το Φουβιοτούλη. Θα έχουμε ένταση. Προηγούμενη Κυριακή δεν ήρθε, ήταν ξυλοκόπος, έκανε το ξυλοκόπο. Θα έχουμε ένταση όμως. Έχουμε υγρασία. Έχουμε ιδανικό καιρό. Έχει λίγο υγρασία ελάχιστη. Έχει ήλιο. Έχουμε ξεκινήσει από Αναράχη. Τα παιδιά ήρθαν από το Λεμαΐδα. Ο Τάσος, ο Τυριάδης, ο Νίκος, ο Ανδρεάδης, ο Τεχνίτης, ο Αλουμινάς. Είναι τεχνίτης αυτός, είναι τεχνίτης. Κάτσε, παιδί. Σιγά, βγεις να πεις την κατασκήνωση μέσα. Σιγά. Να η κατασκήνωση. Βλέπεις. Αναψυκτήριο, κατασκήνωση. Ο φίλος μου Αντώνης. Αλλά τώρα πρέπει να έχεις. Ωραίο μέρος. Έρχεται, κάνετε έτσι. Άντε ρε Μιχάλιο. Πολύ σκόνη ρε πάλι. Βλέπω. Τι γίνεται. Έλεγα πριν, λέω, ο Ανδρεάδης, Νίκος, ο Τυριάδης, Τάσος, ο Αλουμινάς, ο Τάσος Σιδηρόπουλος ήρθαν από... Και ο Σιδηρόπουλος ήρθαν από το Λεμαΐδα. Εμείς ξεκινήσαμε από εδώ, εγώ ξεκίνησα από Λιτόχωρο, σηκώθηκα σήμερα με το Πάσο μου, είμαστε κομπλέ, λέω, ξεκινήσουμε, λέω, να είμαστε στην ώρα μας. Ξέρεις τώρα, εγώ είμαι Εγγλέζος τώρα, έτσι. Όταν λέω ας πούμε 10, λέω 10. Όταν λέω 10 και 5, λέω 10 και 5. Ναι. Τέλος πάντων.
Εντάξει, δεν είναι και ακριβώς έτσι, αλλά προσπαθώ ρε αδερφέ. Και σήμερα ξεκινάω από το λιτόχωρο τώρα. Ξυπνάω βασικά 7 και κάτι. Κάνω το τσαγάκι μου, βάζω λίγο τηλεόραση. Λέω Περικλάκη, σήμερα είσαι πολύ άνετος, ούτε θα τρέχεις ούτε τίποτα. Πίνω το τσαγάκι μου, ετοιμάζω κάμερες, χαμπέρια, κόλπα, όλα έτοιμος. Σωστά. Στολές εκεί, μπότες εκεί και τα λοιπά, τα αξεσουάρ εδώ που χρειαζόμαστε. Γιατί είμαστε και οργανωμένοι αναβάτες τώρα, δεν είμαστε και βετέξ, ημιτασιόν, καταλαβαίνετε. Και πάει 8.30, λέω άντε να πάω στο φίλο μου το γραμματός εκεί να δώσω κάτι κλειδιά που ήταν να αφήσω εκεί. Και θα ξεκινήσω, λέω, 1 ώρα και κάτι θα φτάσω. Ξεκινάω και τι κάνω παίχτη. Πληρώνω και το διόδιο στο Υγίνιο και μιλάω στο τηλέφωνο τώρα, ξέρεις, μιλάω στο τηλέφωνο, μιλάω. Και όπως μιλάω στο τηλέφωνο, κάποια στιγμή εκεί που πάω, ρε αυτή η άσφαλτος, λέω, σαν ξεδοριασμένη. Πού χώθηκα τώρα, έλα εδώ. Ανέβα ρε πουλάκι μου πάλι. Σαν ξεδοριασμένη λέω. Κάτι δεν μ' αρέσει. Τέλος πάντων. Μ' αρέσει που πέφτεις και μέσα στο χαντάκι βρε σαΐνι και δεν σταματάς να μιλάς. Και χωρίς να το καταλάβω, είχα φτάσει στα Μάλγαρα ο μαλάκας. Το μαλάκας δεν το κόβω, αλλά βάζω τα βιντεάκια να μην είναι κατάλληλα για παιδιά.